Γεια σας, σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να ηχογραφείτε ένα βίντεο. Αρχικά θα χρειαστούμε ένα μικρόφωνο. Αφού αγοράσουμε ή πάρουμε το μικρόφωνο, θα πάτε εδώ στον ήχο, από δεξί κλικ συσκευή εγγραφής. Βλέπετε ότι εδώ θα σας εμφανιστεί το μικρόφωνο που έχετε αγοράσει. Θα πατήσετε πάνω στο μικρόφωνο. Εδώ πέρα θα βάλετε ενεργή, να γίνει η χρήση αυτής της συσκευής ενεργή. Μετά θα πάτε ακρόαση και να βάλετε ένα τικ στην ακρόαση αυτής της συσκευής. Στα επίπεδα θα το βάλετε 80 με 90, κάπου εκεί, για να είναι καλό. Και δεν νομίζω να ξεχάσετε τίποτα άλλο. Αυτά. Και μετά θα πατήσετε εφαρμογή και μετά OK. Και έτσι μπορείτε να ηχογραφείτε ένα βίντεο ή οτιδήποτε. Αυτό ήταν το βίντεο. Εύχομαι να σας άρεσε. Γεια σας.